Στοπ, συγγνώμη, εγώ. Άλλη μία. Μπαίνουμε απευθείας. Ναι. Στοπ. Εντάξει, δεν γίνεται έτσι, παιδιά, δεν γίνεται. Δεν έχει μπάσο, δεν μπαίνω κι εγώ σωστά. Λείπει και ο Ντιούκ, άστο. Ωραία. Σκέψε τις παπαριές που σου είπε η Έλλη και ξεσπάς πάνω μας. Ναι, ρε, δεν θέλω να με θεωρεί καμένο. Χαίστηκα για την νόμη των άλλων, για τη δικιά της νοιάζομαι. Ωραία, έλα να γράψουμε ένα κομματάκι, να βγάλουμε ένα ντέμο. Κόφτο. Λες και θα βγάλουμε φράγκα με τη μουσική. Το έχουμε πιστέψει κι εμείς. Να σου πω, αν δεν ήταν ο πατέρας σου, το μαγαζί. Άστο. Τι ρε. Τι ρε, αυτή οδηγάει το αυτοκίνητο, το καταλαβαίνεις. Εσύ είσαι στη θέση του συνοδηγού. Μιλάς εσύ ρε, που κάνεις πρόταση γάμου στην αδερφή μου. Πήγες κατευθείαν στη θέση του συνοδηγού. Οκ, πάσο. Και τι θα κάνεις, θα ψάξεις για δουλειά? Έψαξα ήδη. Τζίφος. Όχι, βρήκα κάτι. Βρήκα μια καντίνα εκεί πέρα που ψήνει λουκάνικα, σουβλάκια, τι ψήνει τέλος πάντων. Και ζητάνε μετανάστες με όρεξη για δουλειά. Μα εσύ δεν είσαι μετανάστης. Ναι, αλλά έχω όρεξη για δουλειά. Ναι. Κολλητέ, να σου δώσω μια συμβουλή. Μην της πεις ότι θα δουλέψεις σε καντίνα και μην της πεις καλύτερα ότι θα πάρεις τη θέση ενός μετανάστη. Γιατί? Γιατί ρε, γιατί είναι ντροπιαστικό, θα σε χωρίσει. Τράστη με. Έλα, εντάξει, το έχουμε κολοβαρέσει. Λοιπόν, έλα, παιδιά. Ας το κινητό, Λοιπόν, ρεφρέν. 1, 2, 3. I'm at a motel, I'm bound to flash. I found